Στο έχω πει. Πολ Ελιάρ. Στο έχω πει για τα σύννεφα. Στο έχω πει για το δέντρο της θάλασσας. Για κάθε κύμα. Για τα πουλιά μέσα στα φύλλα. Για τα βότσαλα που κάνουν θόρυβο. Για τα οικεία χέρια. Για το μάτι που γίνεται πρόσωπο ή τοπίο. Και ο ύπνος του δίνει πίσω τον ουρανό του χρωματός του. Για όλη τη νύχτα που αχνίζει. Για το κυγκλείδωμα των δρόμων. Για το ανοιχτό παράθυρο. Για ένα μέτωπο ξεσκέπαστο. Στο έχω πει για τις σκέψεις σου. Για τις κουβέντες σου. Όλα τα χάδια. Όλη η εμπιστοσύνη. Επιζούν